ευλόγησον δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νίκαια και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος μας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον μας, Κύριε Λάσσα Ανατολής. Κύριε ο πάντες υγιής και αναπαύονται ανάπαυση. Δόξα Πατρί και Υιό και μόνος υπάρχεις στην αιώνια των αιώνων. Πάτερ ημών και σε αιώνας Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα πώς ευλογεί και ψυχής των άτομων ημών που αφήσουν το σύμψιλο και άφηση μη το αυτοδίνο πώς και εμείς αφήνουμε τους θέσιμων και μη εις ενέγγιση μας του Θεού αλλά ρίσε μας από το πονηρό. Του Ιησού στην η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια ή και εις αιώνας των αιώνων. Με τα πνευμάτων δικαίων και τελειωμένων την ψυχή του δούλου σου σώθερ ανάπαυσον φυλάσσον αυτή εις την μακαρία ζωή την πάραση φιλάνθρωπε. Μην καταπαυσήν σου υπέρ του καθήκοντος τελειοθέτους και εκτελεσθέντος και υπέρ του σκοτεινού αυτό παύλη μέλημα έκουσιον δε και ακούσιον όπως Κύριος ο Θεός τάξει την ψυχή αυτού έριξα η δίκη αναπαύονται τα ελέη του Θεού τη βασιλεία των ορώνων και άφηση των αυτού αμαρτιών παρακριστώ τα θανάτω βασιλεί και Θεό ημών επισόμεθα του Κυρίου δεηθόμεν. Δέσποτα πολύ έλεε Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, όταν κλείσεις των ουρανών βασιλείας και τη συγχάρητη, την του δεσμήντα και λύτασας και ζωή το κόσμο δωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον την ψυχή του και κειμένου δούλου σου Γεωργίου, του εν τη εκπληρώση του αστυνομικού αυτού καθήκοντος εκτελεσθέντος, εν το φωτεινό, εν το ποχλωερό, εν το φωτεινό, εν το παναψύξεως, εν θα πέδρα οδύνη λύπη στεναγμός, παναμάρτημα το παραστού πραχθέν εν λόγω ή έργο η διανία. Σ' αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι και στην άνθρωπος ο ζήσει του και ο χαμαρτής. Σιγάρ μόνος εκ της αμαρτίας υπάρχεις η δικαιοσύνη σου, δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια. Κυρίου δεηθόμεν, ότι εσύ Ανάσταση ζωή και η ανάπαυση, γιατί ημένου δούλου σου Γεωργίου Χριστέ ο Θεός ημών και σε τη δόξα να απέμπομεν, συν το ανάρχος Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιός πνεύματος, νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Κύριε δεηθόμεν, Κύριε ελέησον, ότι εσύ Ανάσταση ζωή και μακαρή ανάπαυση της ψυχής του κειμένου δούλου σου Γεωργίου εκτελεσθέντος υπέρ του αστυνομικού καθήκοντος Χριστέ ο Θεός ημών και στη δόξα να παίρνουμε στον δάρκος Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιός πνεύμα την νίκαιη και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Δόξα σε ο Θεός ημών, δόξα σε και νεκρών και ζώντων την εξουσία έχουν σε θάνατο βασιλεύς. Και αναστάσει εκ των νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναγιώτης. Αγίου δόξων υπέρθυνων Αποστόλων, των Αγίου δόξων Περπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ. Τα Αγίου τετραημέρου φίλου αυτού Λαζάρου και την ψυχή του και κειμένου δούλου του Γεωργίου. Και εκτελεσθέντος εν εκπληρώση του αστυνομικού αυτού καθήκοντος, εσκηνές δικαίων τάξεων κόλπης Αβραάμ αναπαύσιμα των δικαίων συνέρθμης. Ημάς δε λεήσος αγαθός φιλάνθρωπος και λεήμων Θεός. Εύξαστε και μακαρίσομεν αυτόν αδελφοί. Αιωνία σου μνήμη έξω μακάριστε και ήμιστε δε φέημον. Αιωνία σου μνήμη έξω μακάριστε και ήμιστε δε φέημον. Αιωνία σου μνήμη έξω μακάριστε και ήμιστε δε φέημον. Αιωνία η μνήμη. Αιωνία η μνήμη. Αιωνία κι αυτού η μνήμη. Νομίζω ότι είναι για όλους μας μια ξεχωριστή συγκίνηση σήμερα. Αγαπητοί αδελφοί, αξιότιμοι εκπρόσωποι των σωμάτων ασφαλείας και της αστυνομίας, κύριε Βουλευτά, κύριε Δήμαρχε Χριστόμου, κύριε Δήμαρχε Λεβαδίας και άλλοι εκπρόσωποι του τόπου μας. Και είναι συγκινητική η συμμετοχή και η παρουσία μας στον τόπο όπου πριν από ένα χρόνο εκτελέστηκε στην εκπλήρωση του καθήκοντός του ο αστυνομικός Γεώργιος, που όλους μας συγκίνησε, όλοι τον κλάψαμε, γιατί ο Γεώργιος Ανδριτσόπουλος
Ήταν ένας άνθρωπος που έμεινε πιστός στην τήρηση του καθήκοντός του. Βλέπουμε δίπλα μας τη μητέρα του, τους συγγενείς του, τα αδέρφια του, τη σύζυγό του, τα παιδιά του και το παιδί που γεννήθηκε μετά το δικό του χαμό. Και είναι μια ξεχωριστή συγκίνηση και όσοι έχουμε βιώσει τη διάσταση της ορφάνιας, νομίζω καταλαβαίνουμε καλύτερα το ψυχικό απόθεμα και την κατάσταση όλων των δικών του ανθρώπων. Δεν είναι η ώρα να πούμε πολλά. Καταθέτουμε μόνο τον σεβασμό, την αγάπη, την εκτίμηση, την ευγνωμοσύνη για το ότι μας έδωσε σε μια εποχή που φαίνεται όλα να μετρώνται μόνο με το ατομικό κέρδος, τη διάσταση και την έννοια, τη συνέπεια, του καθήκοντος και προπαντός τη συνέπεια απέναντι στην αποστολή. Σε αυτό το διάστημα είχα την ευκαιρία να μιλήσω με ανθρώπους που τον συναναστράφηκαν, που τον γνώρισαν, συναδέλφους του. Τις γερόντισες στη Μονή Λικούρες και σε άλλα μας μοναστήρια, όπου συχνά πήγαινε, επικοινωνούσε και εξέφραζε τον πλούσιο εσωτερικό του κόσμο, ένα κόσμο όμορφο, χαριτωμένο, όπως ακριβώς και το πρόσωπό του και η φωτογραφία του εκφράζει. Η ταπεινή μας προσευχή είναι ο Κύριος της ζωής και του θανάτου να αναπαύσει την εκλεκτή ψυχή του στον χώρο της αγάπης του, εχώρα ζώντων και σκηνές δικαίων και να δώσει στη σύζυγο, στα παιδιά του, στη μητέρα του, στους συγγενείς του, στους ανθρώπους που πονούν για τον αποχωρισμό του δύναμη, κουράγιο και ενίσχυση. Αξιότιμοι κύριοι εκπρόσωποι των σωμάτων ασφαλείας και της αστυνομίας, αξιότιμοι κύριοι ταξίαρχοι, διοικητές, νομίζω ότι η οικογένειά σας φτώχυνε από έναν άνθρωπο όμορφο, αληθινό και προπαντός γνήσιο στην αποστολή του. Ας είναι η μνήμη του αιωνία και η δική του αφοσίωση στο καθήκον ας εμπνέει όλους μας. Σε εμάς δεν παραμένει να έχουμε το νου μας, την έννοια μας για τη στήριξη της οικογένειάς του. Του δούλου του Θεού Γεωργίου, αιωνία η μνήμη. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Δεν ξέρω τι γίνεται σε ανάλογες περιπτώσεις, αλλά νομίζω ταιριάζει να πούμε το εθνικό ύμνο. Έτσι απλά εδώ. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη, απ' τα κόκαλα βγαρμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αγριωμένη χαίρο χαίρο ελευθεριά και σαν πρώτα αγριωμένη χαίρο χαίρο ελευθεριά και σαν πρώτα